Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Πριν ξεκινήσω την ομιλία μου για το παρόν νομοσχέδιο, δεν μπορώ να μην αναφερθώ για ακόμα μία φορά στο ζήτημα της δημόσιας υγείας που ταλανίζει το Ρέθυμνο και την Κρήτη γενικότερα. Όπως επίσης και στη χθεσινή παγκρίτια κινητοποίηση των πολιτών και του ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού του νησιού. Η κυβέρνηση, αν και γνωρίζει πως τα δημόσια νοσοκομεία στο νησί μας τελούν υποκατάρρευση και παρά τις 2 επισκέψεις του αρμόδιου Υπουργού που είχαν επικοινωνιακό και μόνο χαρακτήρα, δεν έχει λάβει κανένα ουσιαστικό μέτρο για την αντιμετώπιση της κατάστασης. Απλά έχουμε μετατόπιση των ευθυνών με αποπομπές των διοικητών των νοσοκομείων. Διαπιστώνουμε ότι το υπέρτατο κοινωνικό αγαθό της υγείας, η οποία θα πρέπει να είναι δωρεάν προσβάσιμη σε όλους, εξακολουθεί να απαξιώνεται από τη Νέα Δημοκρατία με σκοπό την πλήρη ιδιωτικοποίησή της. Αναφορικά τώρα με το λόγο νομοσχέδιο. Αφορά ένα μείζον ζήτημα που απασχολεί την ελληνική κοινωνία την τελευταία πλέον δεκαετία και δεν είναι άλλο από το ζήτημα του ιδιωτικού χρέους. Τα κόκκινα δάνεια πλήττουν σε καθημερινή βάση το βιωτικό επίπεδο των πολιτών και παράλληλα υπονομεύουν τη χρηματοπιστωτική σταθερότητα, εμποδίζοντας τη βιώσιμη οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Όπως ανέφερε και ο πρόεδρος μας, ο Νίκος Ανδρουλάκης, το σύνολο των οφειλών των οικοκυριών και των επιχειρήσεων σε τράπεζες, σε φαντς, σε εταιρείες διαχείρισης, αλλά και προς το δημόσιο ξεπερνά τα 270 δισεκατομμύρια ευρώ. Επιπλέον, οι κατασχέσεις και πληστηριασμοί της κύριας κατοικίας των πολιτών διπλασιάστηκαν το 2022 σε σχέση με το 2021. Είναι πασιφανές ότι μέχρι και σήμερα η κυβέρνησή σας δεν προσφέρει καμία διασφάλιση της περιουσίας των δανειοληπτών. Μετά την κατάρριση του νόμου για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, του εμβληματικού αυτού νόμου του ΠΑΣΟΚ, δεν έχετε θεσπίσει κανένα αντίστοιχο νομοθετικό πλαίσιο για την προστασία της κύριας κατοικίας. Παράλληλα, τόσο η διαδικασία του εξοδικαστικού μηχανισμού όσο και ο πτωχευτικός κώδικας που έχετε εισαγάγει εκ του αποτελέσματος προκύπτει ότι εξυπηρετούν αποκλειστικά τις τράπεζες και σε καμία περίπτωση τους δανειολήπτες. Ας δούμε όμως τι προβλέπει το ελόγω νομοσχέδιο. Αν και σωματώνει την Ευρωπαϊκή Οδηγία με τίτλο «Διαφάνεια, ανταγωνισμός, προστασία των ευάλωτων», στην πραγματικότητα διαπιστώνουμε ότι δεν συμβάλλει ούτε κατελάχιστο στην προστασία των ευάλωτων, ούτε προάγει τη διαφάνεια. Αντιθέτως, εκφράζει την πολιτική της κυβέρνησης για το πρόβλημα των κόκκινων δανείων, το οποίο υφίσταται μονομερώς, δηλαδή μόνο ως πρόβλημα των τραπεζών και όχι των δανειοληπτών. Γι' αυτό τον λόγο και δεν ενδιαφέρεται για τη ρύθμισή τους με ρεαλιστικούς και βιώσιμους όρους, οδηγώντας εκατοντάδες δανειολήπτες σε απόγνωση. Αυτό αποδεικνύεται από τα άρθρα στα οποία δεικτικά πρόκειται να αναφερθώ. Η διατήρηση του εξοδικαστικού μηχανισμού, ακόμα και με τις προτινόμενες αλλαγές, δεν συμβάλλει στη λύση του προβλήματος των κόκκινων δανείων. Η κυβέρνηση επιμένει σε ένα εξοδικαστικό μηχανισμό όπου οι πιστωτές δεν υποχρεούνται να συμμετέχουν με αντιπρόταση, να αιτιολογούν την απόρριψη της αντιπρότασης του δανειολήπτη και να εφαρμόζουν τον κώδικα δεοντολογίας. Συνδυαστικά, η εξάρτηση του αποτελέσματος από ένα αλγόριθμο, χωρίς καμία ανθρώπινη παρέμβαση, συνεπάγεται εκ των πραγμάτων τον αποκλεισμό από τη ρύθμιση μεγάλου μέρους των οφειλετών. Τέλος, η ένταξη στην πλατφόρμα κληρονόμων δεν επιλύει το πρόβλημα, απλά το μεταθέτει στις επόμενες γενιές. Η κυβέρνηση παρουσίασε ως καινοτομία τη διάταξη που αφορά την ενημέρωση των οφειλετών από τους διαχειριστές, χωρίς ωστόσο την πρόβλεψη αναφορά στο ιστορικό της οφειλής. Μία ενημέρωση που συνιστά αυτονόητο δικαίωμα κάθε οφειλέτη. Αν και είναι γνωστές οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουν σε καθημερινή βάση οι οφειλέτες, αποφεύγει η ρητή κατοχύρωσή του, δυσχεραίνοντας ακόμα περισσότερο τη θέση τους. Η παραπομπή των δανειοληπτών στον κώδικα δεοντολογίας είναι άνευ ουσίας, καθώς στην πράξη δεν παράγει αποτελέσματα. Αν και μέσω αυτού θα ήταν δυνατή η επίτευξη ρύθμισης μεταξύ των συμβαλωμένων προς όφελος του δανειολήπτη, στην πραγματικότητα οι τράπεζες το χρησιμοποιούν ως μια διαδικαστική υποχρέωση και όχι ως ευκαιρία για την επίτευξη συμφέρουσας ρύθμισης για τον οφειλέτη.
Η ανεπάρκεια της κυβερνητικής πρότασης είναι δεδομένη. Αντί να αξιοποιήσει την ενσωμάτωση της εν λόγω οδηγίας για τη θέσπιση ενός προστατευτικού πλαισίου για τους δανειολήπτες, εκχωρεί ουσιαστικά τη διαχείριση του προβλήματος των κόκκινων δανείων στα funds, στις εταιρείες διαχείρισης, με αποτέλεσμα να δημιουργείται συνεχώς ένας φαύλος κύκλος. Παραλείπει μεταξύ άλλων να ενσωματώσει το κυριότερο μέρος της οδηγίας που αφορά την προστασία των οφειλετών. Δηλαδή εκείνο που τα κράτη-μέλη υποχρεώνουν funds και εταιρείες διαχείρισης για τη θέσπιση μέτρων ανοχής και ρύθμιση χρεών όταν υπάρχει κίνδυνος πληστηριασμού. Παραπέμπει στον κώδικα δεοντολογίας που είναι κενό γράμμα. Εμένει σε ένα εξοδικαστικό μηχανισμό που εξυπηρετεί μόνο τις τράπεζες. Δεν προβλέπει ρυθμίσεις για τους δανειολήπτες που έχουν λάβει δάνειο με ελβετικό φράγκο. Παραλείπει να αναφερθεί στους αγρότες και κτηνοτρόφους που κινδυνεύουν να χάσουν την περιουσία τους από κατασχέσεις λόγω των επιθετικών πολιτικών των εταιρεών διαχείρισης. Επίσης, δεν γίνεται καμία αναφορά στους αγρότες που επλήγησαν τις θεομηνίες των τελευταίων μηνών. Σε πλήρη αντίθεση με τη Νέα Δημοκρατία που στην ουσία εξυπηρετεί τα συμφέροντα των funds και των εταιρεών διαχείρισης, η παράταξή μας θεωρεί ότι το πρόβλημα του ιδιωτικού χρέους απαιτείται να λυθεί άμεσα, τόσο για την ανακούφιση των οφειλετών, όσο και για την ανάκαμψη της οικονομίας. Γι' αυτό και μεταξύ άλλων έχουμε προτείνει την προστασία των πραγματικά αδύναμων δανειοληπτών από την απώλεια της κύριας κατοικίας, τον κυρίαρχο ρόλο της πολιτείας στην άσκηση της πολιτικής για τα κόκκινα δάνεια και όχι των εταιρεών διαχείρισης, την επιβολή κανόνων στις εταιρείες διαχείρισης με σκοπό την προστασία των οφειλετών, τη χορήγηση κινήτρων στους συνεπείς δανειολήπτες, τη συνολική βιώσιμη ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους. Συνεπώς, το ΠΑΣΟΚ, μια παράταξη με βαθιά ριζωμένη την έννοια της κοινωνικής ευθύνης και δικαιοσύνης, προτείνει την επαναφορά με επιχειροποιημένα κριτήρια της προστασίας της κύριας κατοικίας, προτείνοντας την παροχή δεύτερης ευκαιρίας αξιοπρέπειας σε όλους εκείνους που δοκιμάστηκαν από την κρίση. Εκ των πραγμάτων, δεν θα μπορούσε παρά να καταψηφίσει επί της αρχής το παρόν νομοσχέδιο, το οποίο εξυπηρετεί μονομερώς τα δικαιώματα των τραπεζών, οδηγώντας εκατοντάδες νοικοκυριά σε αδιόξοδο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Το λόγο τώρα